Πολυδούλη, ήταν πολύ συγκινητικά τα λόγια σας. Νομίζω ο λόγος σας άγγιξε πολλούς εδώ. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε, πατή Τριαντάφυλλε, ο κύριος Γενικός να απευθύνει ένα λόγο. Ευχαριστούμε. Να αγαπάτε την Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, όπως την αγάπησα κι εγώ. Να μην την αφήσετε την Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, όπως δεν την εγκατέλειψα ούτε μία φορά εγώ. Να είστε κοντά στην Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Η ενορία, ιδίως στην ξενιτιά, είναι το δεύτερο σπίτι μας. Και δεν μπορούμε να έχουμε πολλά δεύτερα σπίτια. Πολλές φορές η ενορία γίνεται το πρώτο σπίτι μας. Είναι το σπίτι μας αυτό όταν το σπίτι μας το κανονικό δεν μας χωρά. Όταν κανείς δεν μας καταλαβαίνει. Γυρίζουμε, μπαίνουμε, μένουμε στην Εκκλησία μας. Ο Άγιος Γεώργιος ήταν για μένα όλα αυτά τα χρόνια και ο πατέρας Τριαντάφυλλος και εσείς όλοι. Το σπίτι μου, το λιμάνι μου, το καταφύγιό μου, το σημείο έμπνευσης, εκεί που βρήκα δύναμη όταν η δύναμή μου είχε μειωθεί, ελπίδα όταν η ελπίδα κρεμόσβηνε, θάρρος όταν το κουράγιο με εγκατέλειπε. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτή η σημερινή μέρα γίνεται την Πεντηκοστή. Ξέρετε, βρήκα ότι χάρη στην πίστη μου στο Θεό, όλα αυτά τα 5,5 χρόνια τίποτα δεν έγινε τυχαίο. Όπου φτάσαμε, δεν φτάσαμε ποτέ τυχαία. Αυτοί που ήσαν κοντά μου ξέρουν πολύ καλά τι λέω και θα θυμούνται πολύ συγκεκριμένα περιστατικά τα οποία συνέβησαν. Τι είναι η Πεντηκοστή? Η Πεντηκοστή είναι μία γιορτή που γιορτάζουμε για να τιμήσουμε τη γέννηση της Εκκλησίας μας. Σαν σήμερα γεννιέται η Εκκλησία μας στον κόσμο. Συγγνώμη που είμαι και λίγο συγκεκριμένος. Σαν σήμερα γεννιέται η Εκκλησία μας στον κόσμο πριν από πολλές χιλιάδες χρόνια. Και σαν σήμερα όλοι εδώ που είμαστε, γιατί σε ό,τι λέω θέλω να κάνω πάντοτε ένα παραλληλισμό, θέλω να ξαναγεννηθεί η ελπίδα μας μέσα σε αυτή την Εκκλησία στην οποία βρισκόμαστε, ότι ό,τι και να γίνει στη ζωή θα τα καταφέρουμε. Οι Απόστολοι του Χριστού, οι μαθητές του Χριστού, δεν ήσαν ούτε διπλωμάτες, ούτε καθηγητές πανεπιστημίων, ούτε πολιτικοί, ούτε βιομήχανοι, ούτε μεγαλέμποροι, ούτε δημοσιογράφοι. Ήσαν απλοί άνθρωποι του λαού.
Και όμως, σαν σήμερα, με την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος, τους δόθηκε η χάρη, the grace, να συνεχίσουν στη ζωή τους και να καταφέρουν να είναι ατρόμητοι, fearless. Ξέρετε, το νόημα της πίστης είναι όχι να λες ότι υπάρχει ένας Θεός, αλλά φοβάμαι ότι δεν θα με ακούσει και άρα δεν τα καταφέρω στη ζωή. Το νόημα της πίστεως είναι ένα και είναι απλό. Είναι να λες βεβαίως ότι υπάρχει Θεός, αλλά αυτός ο Θεός θα με ακούσει και θα τα καταφέρω. Ό,τι και αν γίνει, αυτός ο Θεός θα με ακούσει και θα τα καταφέρω. Όμως το ερώτημα που ακολουθεί είναι γιατί ο Θεός αυτός πρέπει να με ακούσει. Πώς θα με ακούσει ο Θεός. Πώς θα με καταλάβει ο Θεός. Πώς θα έχω εγώ επικοινωνία με το Θεό. Την επικοινωνία με το Θεό δεν τη βρίσκουμε ούτε μέσα από την τηλεόραση, ούτε μέσα από τα πολύ ωραία ταξίδια, ούτε μέσα από τα γλέντια, ούτε μέσα από τις εφημερίδες, ούτε μέσα από την προβολή, τα ωραία ρούχα, ούτε μέσα από τις κατηγορίες του ενός απέναντι στον άλλον, ούτε από τα κουτσομπολιά, ούτε από την τάση να μην καταλαβαίνουμε τον άλλον, να μην τον δεχόμαστε. Τη χάρη του Θεού την κερδίζουμε μόνο μέσα από μία συνεπή στάση απέναντι στο Θεό. Από μία συνεχώς συνεπή στάση απέναντι στο Θεό. Και ο Θεός είναι η συνείδησή μας. Τώρα που με κοιτάτε και σας κοιτάω και που θυμόμαστε και εσείς και εγώ αυτά όλα τα οποία ζήσαμε, αυτά τα οποία πετύχαμε σαν ελληνισμός και σαν ορθόδοξο πλήρωμα της Εκκλησίας μας. Τα πετύχαμε διότι ήμασταν ενωμένοι, διότι είχαμε συνέπεια, διότι καμία φορά δεν αφήσαμε την πίστη μας να τρεμοπαίξει. Και είχαμε πάντα τη χάρη του Θεού μαζί μας. Η Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, η ενορία μου και η ενορία σας, δεν είναι μία τυχαία ενορία. Είναι μία ενορία η οποία αυτή τη στιγμή την αγκαλιάζουν κυρίως οι νέοι. Και αυτό γιατί μέσα σε αυτή την εκκλησία βρήκαν τα νέα παιδιά την κατανόηση, μία υποδοχή, όχι την απόρριψη, αλλά το αγκάλιασμα. Αυτό νομίζω είναι και το νόημα της θρησκείας μας, της πίστεώς μας. Να μην αποκλείεις, αλλά να δέχεσαι. Να μην είσαι έτοιμος να κατηγορήσεις, αλλά να δέχεσαι και πάλι. Να μην είσαι έτοιμος να κλείσεις την πόρτα σου και να τη βροντίξεις στον άλλον, αλλά να δέχεσαι. Να δέχεσαι, να δέχεσαι, να δέχεσαι με αγάπη, να καταλαβαίνεις το όνομα του ενός, του μοναδικού, του αληθινού Θεού. Ο Άγιος Γεώργιος, και όταν έρχομαι από το σπίτι μου περπατώντας τις Κυριακές, και θα μου λείψει πολύ αυτό, μένω Σέρμπορν και Adelaide. Και όταν έρχομαι, πάντοτε έρχομαι από την King και περνάω από τρεις μεγάλους καθεδρικούς ναούς που είναι επιβλητικοί μέσα στην πόλη μας. Τον καθεδρικό ναό των Αγγλικανών,
του Αγίου Ιακώβου, King and Church, τον καθεδρικό ναό της United Church of Canada, λίγο πιο πέρα, και ακριβώς δίπλα μας τον καθεδρικό ναό της Καθολικής Εκκλησίας, του Αγγέλου Μιχαήλ, του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Και μετά φτάνω στην εκκλησία αυτή. Στην εκκλησία η οποία είναι δίπλα στα μεγάλα πανεπιστήμια της πόλης. Στην εκκλησία αυτή η οποία μιλάει στη γλώσσα των φοιτητών μας και έχει ανοίξει διάπλατα τις πόρτες της στη νεολαία, όχι μόνο την ελληνική νεολαία, αλλά την νεολαία του πανεπιστημίου. Let me say something to you in English so that everybody gets my message. The secret of our faith, the big secret, the alpha and omega of our faith, is to make us all feel fearless. And you only become fearless through the grace of God. Now the grace of God was given today, a day like today, to the holy apostles of Christ, somewhere in Jerusalem, in a little house in Jerusalem, through the Holy Spirit. The grace of God. Η χάρις του Θεού. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω, εμείς που είμαστε μια οικογένεια, να διατηρήσουμε για όλη μας τη ζωή, για το δικό μας το καλό, αυτό το συνεπή, άρρηκτο, μοναδικό δεσμό που έχουμε με την Εκκλησία μας. Με την Εκκλησία με έψιλο κεφαλαίο, αλλά και με την Εκκλησία μας με έψιλο μικρό, τον Άγιο Γεώργιο. Αυτή την υπέροχη, μοναδική, διαμαντένια εκκλησία στο κέντρο της πόλης. Στη ζωή μου, για κάποιο λόγο, που μόνο ο Θεός ξέρει, και κάποια στιγμή ίσως μου αποκαλύψει, έχασα πάντοτε ό,τι αγάπησα περισσότερο. Για κάποιο λόγο που δεν καταλάβαινα ποτέ, ενώ έφτανα σε ένα σημείο που πραγματικά αγαπούσα, ερχόταν η στιγμή ό,τι αγάπησα να το χάσω. Αυτοί που με ξέρουν, και είναι πολλοί ανάμεσά μας καλά, ξέρουν ότι ό,τι λέω είναι η μόνη αλήθεια. Ό,τι μου πήρε ο Θεός, μου το επέστρεψε στο χιλιαπλάσιο. Και μου το επέστρεψε γιατί πίστεψα ότι θα μου το επιστρέψει. Δεν το ζήτησα, πίστεψα όταν μου το επιστρέψει. Και το πίστεψα πώς? Υπηρετώντας Τον. Υπηρετώντας Τον με όλη μου την καρδιά, με όλη μου την ψυχή, με όλο μου το μυαλό. Όπως Τον υπηρέτησα τα τελευταία αυτά 5,5 χρόνια που ήμουν κοντά σας. Σήμερα είναι μια μέρα αποχαιρετισμού. Λογικά θα πίστευε κανένας ότι θα σας χάσω και θα με χάσετε. Όμως αυτό δεν θα συμβεί. Δεν θα συμβεί διότι δεν θα το αφήσω να συμβεί. Γιατί έχω πίστη και πάλι στο Θεό ότι πάλι θα πολλαπλασιάσει την επαφή μου μαζί σας στο χιλιαπλάσιο. Και όσο και αν μας φαίνεται περίεργο, απίθανο, εξωπραγματικό, είμαι σίγουρος ότι είναι ανάμεσά μας σήμερα και με ακούει και ακούει και την ψυχή του καθενός σας. Από την Αθήνα λοιπόν, όπου σε λίγο θα βρεθώ από την 1η Αυγούστου, στη γη που αναπαύονται όλοι οι αγαπημένοι μου, στη γη που γεννήθηκα, από εκεί θα αναζητήσω και ήδη έχω στο μυαλό μου τρόπους για να πολλαπλασιάσω την επαφή μου μαζί σας και να την κάνω πολύ περισσότερο ουσιαστική
και επωφελεί για την πίστη μας, για τη θρησκεία μας και την ομογένεια, για την μικρή αυτή εκκλησία, το Διαμάντι, τη μητέρα των Εκκλησιών, τον Άγιο Γεώργιο. Από τη θέση από την οποία θα βρίσκομαι, θα διατηρήσω την επαφή μου μαζί σας και πιστέψτε με τον πατέρα Τριαντάφυλλο ήδη έχουμε προγραμματίσει για τις επόμενα χρόνια, να είναι καλά και ο ίδιος, και ταξίδια προσκυνηματικά τα οποία θα γίνονται από την εκκλησία αυτή του Αγίου Γεωργίου προς την Ελλάδα, αλλά και δικές μου επιστροφές εδώ στον Καναδά, με άλλη ιδιότητα, αλλά πάντοτε όμως με την ίδια αγάπη με την οποία σας υπηρέτησα όλα αυτά τα χρόνια. Ξέρουμε, πατέρα Τριαντάφυλλε, πρόεδρε Γρηγόρη Καράκουλα, είναι πραγματική, η αγάπη αυτή δεν σβήνει. Δοκιμάζεται, αλλά δεν σβήνει. Αν σβήσει, πάει να πει ότι δεν ήταν αληθινή ποτέ. Αν επιβιώσει, πάει να πει ότι ήταν πολύ πιο δυνατή από ό,τι εμείς είχαμε πιστέψει. Λοιπόν, ξέρω τον εαυτό μου πολύ καλά. Θα ήθελα αυτή η ημέρα της Πεντηκοστής να μην είναι μια μέρα αποχαιρετισμού. Ούτως ή άλλως φεύγω στις 31 Ιουλίου και μέχρι τότε έχουμε αρκετές Κυριακές για να ψάλω και να είμαι κοντά στην εκκλησία σας και στην εκκλησία μου. Καμία άλλη εκκλησία δεν θα αγαπήσω περισσότερο στη ζωή μου όσο αγάπησα τον Άγιο Γεώργιο, να είστε σίγουροι. Και καμία άλλη εκκλησία, συγγνώμη το λέω κύριε Λιαγκάκη, συγγνώμη το λέω για τον Άγιο Νικόλαο, αλλά καμία άλλη εκκλησία δεν μίλησε ποτέ στην ψυχή μου όσο μίλησε ο Άγιος Γεώργιος. Ακόμα και ο Άγιος Διονύσιος στο Κολονάκι, στην Ορία μου, όπου πήγαινα, θυμάμαι, όταν έχασα τους δικούς μου και συγκεντρωνόμουν και έπαιρνα δύναμη μπροστά από τον εσταυρωμένο. Ακόμα και ο Άγιος Διονύσιος στη Σκουφά δεν μου μίλησε ποτέ όσο μου μίλησε αυτή η εκκλησία. Είναι μια τόσο όμορφη εκκλησία, γεμάτη θετική ενέργεια, γεμάτη δύναμη. Αισθάνεσαι την παρουσία του Θεού μέσα από τις αγιογραφίες, μέσα από την παρουσία του ιερέα, μέσα από την χοροδία, μέσα από όλους εσάς. Λέτε πολλοί όταν έψαλα δεν έκανα λάθη. Αλλά όταν έψαλα και σας κοίταζα πάντοτε, αισθανόμουν ότι κοίταζα μπροστά μου αγγέλους. Έτσι σας βλέπω σήμερα το βράδυ, σαν αγγέλους. Γιατί όλοι σας έχετε αγγελική ψυχή. Έτσι να παραμείνετε, έτσι να είστε, να είμαστε μέσα από τους διάφορους διάβλους επικοινωνίας που υπάρχουν, τους σύγχρονους φίλοι. Η λέξη φιλό στα αρχαία ελληνικά σημαίνει αγαπώ και φίλος σημαίνει στα αρχαία ελληνικά αυτός που αγαπάς πραγματικά. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω λοιπόν για όλη σας την αγάπη, τη στήριξη, την κατανόηση, τη συγγνώμη αν έκανα λάθη και έκανα λάθη, εκούσια ή ακούσια. Αλλά όμως τα έκανα πάντοτε μέσα από την πραγματική μου αγάπη για τον καθένα και την καθεμία από εσάς, προσπαθώντας ίσως να υπηρετήσω όσο δυνατόν καλύτερα αυτόν που πιστεύω με όλη την ψυχή, αυτόν που με έβγαλε μέσα από το σκοτάδι. Γιατί κλείνοντας,
και θα είναι μια προσωπική μου εξομολόγηση. Αν μπορώ να καταλάβω σήμερα, if I can understand today better the world, καλύτερα τον κόσμο, it is because I have seen the dark side of this world. Είναι επειδή ακριβώς είδα τη σκοτεινή πλευρά αυτού του κόσμου. And when I was inside the pit, και όταν ήμουν σε αυτό το σκοτεινό πηγάδι μέσα, I prayed to God and I asked Him, take me out. Lord, take me out. I believe in you, don't let me down, just take me out. I never let my faith abandon me. I never let my faith become superficial. Ποτέ δεν άφησα την πίστη μου να γίνει επιφανειακή. Although I may have been superficial. Παρά το ότι εγώ μπορεί να ήμουν επιφανειακός πολλές φορές. In the past I used to be judgmental. I used to point my finger to the others. I used to tell them to criticize them, not to understand them, not to tolerate them. The reason why I was doing it now, I can see it very clearly, was that I was afraid of myself. Αν στο παρελθόν υπήρξα επικριτικός με τους άλλους, αν έβρισκα λατώματα στους άλλους, αν ενδεχομένως τους κατηγόρησα, ήταν γιατί φοβόμουν να δω τον εαυτό μου όπως ήταν. But again, the grace of God led me to a new path. Η χάρις του Θεού, την οποία ζήτησα, και η λέξη αυτή είναι το να μην φοβάσαι. The only way not to be afraid is to have faith in God. Ο μόνος τρόπος για να μην φοβάσαι είναι να πιστεύεις στο Θεό. With all your heart. Whenever you feel afraid, πιστέψτε με, οποτεδήποτε φοβάσαι, it means that you don't believe in God. Σημαίνει ότι δεν πιστεύεις στο Θεό. So this is how I'm going to conclude. I'm going to conclude tonight my farewell speech, although it's not a farewell. Take heart, have faith, be strong. God is in our midst. He is everywhere. When we have faith in Him, we can see Him clearly. And when we see Him clearly, we have nothing to be afraid of. Nothing. Neither sickness, nor enemies, nor power. If God is with us, who can ever be against us? Εάν ο Θεός είναι μαζί μας, ποιος μπορεί ποτέ να είναι εναντίον μας? Remember this always. If God is with us, then nobody will be against us. Take heart, have faith, be strong, support our parish, support St. George. God bless you all. Ευχαριστώ πολύ. Καθίστε. Έχω πει κι άλλες φορές ότι ο Θεός μου χάρισε 3 βιολογικά παιδιά, 2 γιους και 1 κόρη. Το
τον Γιώργο, τη Μαρία και τον Κωνσταντίνο. Και ο Θεός πριν από 5,5 χρόνια μου στείλε ένα άλλο παιδί που τον έχω υιοθετήσει, είναι ο Δημήτρης. Επειδή κατάγομαι από τη Λακωνία και λένε, οι αρχαίοι λέγανε το λακωνίζει, αλλά εγώ δεν έχω φιλοσοφίες. Δεν θα σας κουράσω ποτέ, δεν θα σας κουράσω πολύ. Εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής. Ότι πριν από 5,5 χρόνια ο Θεός μας χάρισε τούτο τον άνθρωπο. Που τα είπε όλο ο Δημήτρης, ο Βασίλης ο Πολυδούλης, η Αναστασία, η Βασιλική Μέξη. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον Θεό γιατί μας τον χάρισε για 5,5 χρόνια. Θα είναι στην ψυχή μας, θα είναι στην καρδιά μας, θα τον αγαπάμε και όπως είπε δεν θα χάσουμε την επαφή. Θα έρχεται, θα πηγαίνουμε, θα τα βρούμε. Εκείνο που θέλω από όλους εσάς, όπως θα το κάνω και όπως το κάνω και θα το κάνω μέχρι που να κλείσω τα μάτια μου, θα τον έχω πάντα στην προσευχή μου μαζί με την πρεσβυτέρα μου, τα παιδιά μου, ο Δημήτρης θα είναι στην προσευχή μου συνέχεια και οι αγαπητοί γονείς του, ο Ανδρέας, η Θεοδόρα και η αδερφούλα του, η Πανωραία Αγγελική, θα είναι μαζί με τους γονείς μου και τα πεθερικά μου. Το ίδιο να κάνουμε και εμείς όλοι. Να έχουμε το Δημήτρη μας στις προσευχές μας. Και αυτό είναι το καλύτερο δώρο που θα του κάνουμε. Εκ μέρους της ενορίας μας, όπως είδατε στο πρόγραμμα που σας έχουμε δώσει, κρατήστε ότι είναι ένα μνηστικό. Δεν ξαναβγαίνουν έτσι από ό,τι φαντάζομαι. Και θέλω να ευχαριστήσω το φίλο μου το Βασιλάκι που είναι κάτω εκεί και την Πέννη, την Παναγιώτα που ετύπωσαν το πρόγραμμα. Έχουν κάνει άριστη δουλειά, τους ευχαριστούμε. Είναι εντελώς δωρεάν το πρόγραμμα και αυτοί αγαπάνε τόσο πολύ τον Δημήτρη. Έχουμε εκεί στο πρόγραμμα αυτή την εικόνα που βλέπετε. Ποια είναι αυτή η εικόνα? Όπως μπαίνουμε πάνω στον Αγιώργη, εκεί που είναι τα κεριά, επάνω είναι αυτή η εικόνα που βλέπετε. Είναι δηλαδή ο Άγιος Γεώργιος, ο οποίος δίνει, προσφέρει την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου στον Κύριό μας και Θεό μας και στην Παναγία μας. Στείλαμε στην Ελλάδα και την αγιογραφήσαμε. Δείξτε. Βγάλτε από εκεί, δεν ευλογημένα. Δείξτε, δώστε στο Δημήτρη. Διάβασα από πίσω. Διάβασα. Ευγενής προσφορά εις τον εντιμότατον γενικό πρόξενο της Ελλάδος του Τορόντο, κύριον Δημήτριου Αζεμόπουλον, εις ένδειξη τιμής και ευγνωμοσύνης για την αγάπη του και τις πολύτιμες υπηρεσίες του προς τον Ιερό Ναόν Αγίου Γεωργίου Τορόντο, 8 Ιουνίου 2014. Θα σηκωθούμε, ήταν τόσο όμορφη η βραδιά. Εγώ θέλω πάλι, αν και τα είπε ο Πρόεδρος, σηκωθείτε, να μην σας ταλαιπωρούμε, άλλο. Αν και νομίζω ότι περάσαμε καλά. Περάσαμε καλά. Θα κλείσουμε πάλι με προσευχή και θα πάμε στην ευχή του Θεού. Όλοι μαζί, ως τον εχμαλώτον. Ως τον εχμαλώτον ελευθερωτής και τον πτωχόν υπερασπιστής, ασθενούν τον ιατρός, βασιλέων υπερμαχός, τροπεοφόρε μεγαλομάρτης Γεώργιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ευλόγησον τα περισσεύματα της τραπέζης ταύτης και επιλήθυνον αυτά εν τη κοινότητη ταύτη, εν τη οίκης των συνδετημόνων και εις τον κόσμο σου απαντά. Σίγαρη ο ευλογών, τρέφων
και αγιάζουν τα σύμπαντα και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η χάρις του Κυρίου μας να είναι μαζί σας. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω την οικογένεια Κουτσούγερα και βεβαίως το Χριστινάκη για όλη αυτή την μεγάλη προσφορά που έκανε, που ξεπέρασε ακόμα και εμένα. Ούτε εγώ στο Facebook δεν τα κάνω. Τι τις βρήκες αυτές τις φωτογραφίες? Γιατί μερικές φορές να βλέπεις κάποιον να σε ξεπερνάει εκεί που νομίζεις. Θέλω να ξέρετε κάτι και θέλω να το θυμάστε. Ότι σε μια κοινωνία η οποία είναι γεμάτη φοβίες, το να μπορείς να δίνεις αγάπη και να ανοίγεις την πόρτα σου είναι ό,τι σημαντικότερο. In a society which is full of phobias, of exclusions, what is more important is to be able to open up your door, to let people in, the marginalized ones, the ones who do not have any hope. The ones who do not have any hope, yeah. Έτσι κάνα και στα παιδιά μου. Θέλω να ξέρετε κάτι λοιπόν. Remember something, I will repeat it. In a society which is full of phobias and exclusions, what makes the young people eager to receive the message of God, which is the message of love, understanding and tolerance, is when we ourselves, we give them first a good example. There are so many out there who have been marginalized because of some mistakes they made in their own life. We are not here to judge them. We are not here to exclude them. We are here to help them. To help them in the name of God, and we do it only when we understand them, when we tolerate them, when we accept them. Don't be afraid of evils. Να μην φοβάστε τα κακά του κόσμου. If God is with us, there is no evil that could stand in front of God. God the Almighty is here to help us and through us to help the others. Θα ήθελα αυτά όλα τα παιδιά που είτε από ναρκωτικά, είτε από τη βία, είτε από χιλιάδες άλλους λόγους έχουν χάσει το δρόμο τους. Αυτά όλα τα παιδιά, the outcasts of our society, please talk to them. Please accept them. Please try to understand why they do what they do. Don't shut the door to them. Open up your doors. Not only the doors of the church, but first and above all, the doors of our hearts. Και μην κάνουμε πως δεν ξέρουμε. Μην κάνουμε πως δεν καταλαβαίνουμε. Μην κάνουμε πως δεν το έχουμε δει. We have all cases of these people in our own houses. Just let your heart speak the language of God, the language of gospel, the language of understanding, tolerance and acceptance to all of them. Ακούστε τους, καταλάβετε τους, μιλήστε τους, βοηθήστε τους. Και έτσι η εκκλησία αυτή θα γίνει πρότυπο εκκλησίας για όλο τον Καναδά. Ο Θεός να είναι μαζί μας. Καλό σας βράδυ.